για το ΕΒΑ, για το Εμπορευομηχανικό Επιμελητήριο. Και τώρα έχουμε στην γραμμή μας τον Κωνσταντίνο Δερυσιώτη, συνάδελφο που ήταν υποψήφιος για το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΒΑ, για να μας πει τι έχει γίνει. Καλημέρα. Καλημέρα, αγαπητέ Δημήτρη, αγαπητέ συνάδελφε. Πριν από πολλά χρόνια. Δεν έχει σημασία. Όταν είσαι δημοσιογράφος, έχει πάντα. Όποιο δρόμο και να ακολουθήσει μετά. Πάντα δημοσιογράφος, έτσι. Απλά εσύ συνεχίζεις. Keep walking, λοιπόν. Και καλό κουράγιο στις δύσκολες εποχές. Πράγματι, έχουμε εκλογές στο ΕΒΑ. Οι εκλογές ξεκίνησαν χθες και ολοκληρώνονται τη Δευτέρα. Ψηφίζουμε 3 μέρες. Χθες πρώτη μέρα υπήρχε πολύ μεγάλη προσέλευευση. Μας λέω, γι' αυτό και εγώ περνούσα από την Ακαδημία. Σε το μεταξύ είδα, ξέρεις, και ένα κουβούκλιο έξω απ' έξω, αυτά που κάνουν συνήθως όταν έχουν δεξιώσεις. Και λέω, από ό,τι ξέρω, οι δεξιώσεις του ΕΒΑ είναι μετά την πρωτοχρονιά. Λέω, το έχουν κάνει νωρίτερα. Φέτος τι γίνεται? Είμαστε όμως πολύ τυχεροί, αγαπητέ Δημήτρη, διότι στην τέντα που έχει στηθεί στο πεζοδρόμιο, που για λόγους χώρου βεβαίως δεν μπορεί να είναι τεράστια, δεν χωράνε όλοι οι υποψήφοι, γιατί είμαστε αρκετή ζωή να έχουμε, αλλά ευτυχώς μας κάνει πολύ καλό καιρό, οπότε ο καλός Θεούλης μας βοήθησε αυτή τη φορά. Κοίταξε, τα επιμελητήρια, όπως γνωρίζεις καλύτερα από μένα σε ολόκληρο τον κόσμο, είναι πολύ δυνατοί οργανισμοί που έχουν λόγο και παρέμβαση και βεβαίως αποτελούν το καταφύγιο και την προστατευτική ασπίδα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, βεβαίως και των μεγάλων, αλλά καταλαβαίνεις ότι τα μέσα τα οποία έχουν στη διάθεσή τους οι μεγάλες επιχειρήσεις είναι ποικίλα. Δεν έχει αυτή τη δυνατότητα ο μικρομεσαίος. Και όπως καλά γνωρίζεις, στην Ελλάδα το 95% των επιχειρήσεων είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Επειδή λοιπόν το πράγμα στην αγορά έχει φτάσει στο μη παρέκει, και το γνωρίζεις πάρα πολύ καλά αυτό. Σήμερα σταμάτησα το πρωί όπως ερχόμουν από την δημοσιογραφική διαστροφή που με διακρίνει να πάρω τις κυριακάτικες εφημερίδες. Παίρνω σχεδόν όλες τις κυριακάτικες εφημερίδες. Γνωρίζεις καλά ότι σήμερα η ελευθεροτυπία πάλι δεν έχει κυκλοφορήσει. Άρα τα προβλήματα στον τύπο έτσι κι αλλιώς είναι πολλά. Τα ίδια σε διαβεβαιώ και περισσότερα. Είναι και στις επιχειρήσεις, σαφώς. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Άρα λοιπόν πρέπει να πάρουμε μέτρα, πρέπει να δούμε τι σημαίνει και πώς μπορεί να επιτευχθεί η ανάπτυξη, διότι ξέρεις, το να παίρνουμε δανεικά, τα οποία τα πληρώνουμε ακριβά και να τα χρησιμοποιούμε αποκλειστικά για να πληρώνουμε μισθούς και συντάξεις, χωρίς να τακτοποιούμε τα δημοσιονομικά μας και χωρίς να κάνουμε αναπτυξιακές κινήσεις, θα μας οδηγήσει πολύ γρήγορα πάλι σε αδιέξοδο. Έχεις απόλυτο δίκιο. Εσύ είσαι υποψήφιος για το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΒΑ. Εγώ είμαι υποψήφιος για το Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΒΑ στον τομέα των υπηρεσιών. Το μήνυμα είναι ότι πρέπει οι μικρομεσαίοι να έρθουν όσο το δυνατόν περισσότεροι να ψηφίσουν και σου λέω ότι η χθεσινή προσέλευση πραγματικά ήταν ελπιδοφόρα και θα πρέπει από εδώ και πέρα να σταθούμε απέναντι στους πολιτικούς με συγκεκριμένα αιτήματα για την ανάπτυξη. Γιατί η ανάπτυξη, αγαπητέ Δημήτρη, δεν σημαίνει κάποια υπερκέρδη όπως κάποιοι θέλουν να λένε για κάποιους επιχειρηματίες. Σημαίνει θέσεις εργασίας για τους εργαζόμενους, σημαίνει φόρους για το κράτος, σημαίνει και κέρδος για τον επιχειρηματία. Το κέρδος δεν είναι κακό. Απολύτως σωστό αυτό. Οπότε περιμένουμε να δούμε πώς θα πάνε και οι εκλογές μέχρι τη Δευτέρα. Οπότε σου εύχομαι καλή επιτυχία και να σε ξαναφιλοξενήσουμε πάλι ως μέλος πια επίσημα του ΔΣ του ΕΒΑ. Και ένα μοναδικό ψηφοδέλτιο υπό τον Κωνσταντίνο Μίχαλο. Μέχρι τώρα υπήρχαν περισσότερα από ένα ψηφοδέλτια. Φέτος, λόγω της κατάστασης, όλοι έχουν συσπηρωθεί σε ένα ψηφοδέλτιο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καλή επιτυχία, Κώστα. Να είσαι καλά.